Καλημέρα, είναι καλοκαίρι, έχω ξυπνήσει νωρίς το πρωί και είναι η κατάλληλη εποχή για να πάω να μαζέψω μύρτιλα. Τα μύρτιλα φυσικά είναι πολύ ψηλά στο βουνό, θα σας δείξω περίπου που θα ανέβω. Για να κάνουμε και λίγο zoom. Κάπου εκεί πέρα, όπως βλέπουμε την κορυφή αυτού του σπιτιού, δεξιά έχει μια κορφούλα. Κάπου εκεί θα πάω. Για να φτάσω γρήγορα, έχω επιστρατεύσει για το θηρίο. Καλά, εντάξει, δεν είναι και θηρίο, αλλά τουλάχιστον τη δουλειά του την κάνει. Πάμε. Φτάσαμε λοιπόν κορυφή, ένα πανέμορφο μέρος όπως βλέπετε, μία από τις πολλές κορυφές που έχει αυτό το βουνό, και εδώ πέρα γίνονται τα μύρτιλα πρώτα, όσο ανεβαίνει σε υψόμετρο γίνονται πιο αργά. Για να δούμε τι θα βρούμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε, τα μύρτιλα έχουν οριμάσει, είναι εντάξει. Είναι αυτά εδώ τα μικρούλια. Εδώ είμαστε, αυτά είναι. Δεν είναι κάτι συνηθισμένο το να μαζεύεις μύρτιλα στην Ελλάδα, είναι κάτι ασυνήθιστο για το λόγο ότι δεν έχουμε πολλά, μόνο στα ψηλά βουνά τα βρίσκουμε. Μπορούν να τα μαζεύεις με το χέρι, αλλά επειδή είμαστε οργανωμένοι εμείς, έχω αυτό το ειδικό εργαλειάκι. Καλά, μην φανταστείτε ότι είναι κάτι ιδιαίτερο. Είναι ένα πράγμα σαν χτένα που κάνεις έτσι και τα μαζεύεις. Άμα θες να μαζέψεις ποσότητα, πρέπει να έχεις ένα τέτοιο εργαλειάκι. Ξεκινάμε. Και ένα κουβαδάκι, τα βάλουμε και μέσα. Να πω ότι το μάζεμά τους είναι δύσκολο,
Αλλά όχι τόσο το μάζεμα, όσο όταν τα μαζεύεις με αυτή τη χτένα, παίρνεις μαζί και κάποια κλαδάκια και κάποια άγουρα και κάποια φυλαράκια. Οπότε μετά η δυσκολία είναι να τα ξεχωρίσεις. Αλλά δείτε εδώ, αξίζει τον κόπο νομίζω. Είναι τέλεια. Από τα blueberry είναι πολύ καλύτερα πάντως. Όπως βλέπετε, απλώνουν πάρα πολύ σε μεγάλες εκτάσεις. Έχει παντού, όπου και να πας, τα βρίσκεις. Από ό,τι βλέπουμε, αν τα πατήσουμε, βάφουνε πολύ στο χέρι και μετά δεν βγαίνει. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για τον επίλογο. Αυτό ήταν το βιντεάκι που έκανα για τα μύρτυλα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου, κάντε και ένα like για να συνεχίσω.